Μου τζόινς εσύ αφεντικό, γιατί μου τζόινς. Γιατί μου τζόινς. Πού σου να ρε. Ρε, εμένα. Με το ρε δεν σε επιτρέπω να μου μιλάς εμένα. Εγώ το ρε δεν το σκόνω. Ούτε ρε δέχομαι, ούτε χειρονομίες δέχομαι. Εσύ μου κάνεις χειρονομίες. Κάνω χειρονομίες για να μην μου κάνεις εσύ. Ούτε ρε σκόνω εγώ. Θα ακούσεις. Θα ακούσεις τι σου λέω. Θα ακούσεις που ήμουνα. Πού μου έστειλες. Πού σ' έστειλε. Πού μου Θα έστειλες. πας κάτι πράγματα της κυρία Παναγιώτας και ένα κουτί λουμία της κυρία Θοδώρα. Τα αλουμίνια. Τι τα λουμία. Μου πέσανε. Σου πέσανε. Μάλιστα. Για το άρεσε. Μάλιστα. Ώσπου να τα μαζόξω, τι να κάνω. Να σου κοφωνήσω Μην μία. κάνεις χειραψίες γιατί φούσε. Σε κολλάω κοτολιά στο ψωμουσάκουλο και θα κάνεις 10 μέρες να φας. Τα ακούς. Δεν μπορείς να συμπεριφέρεις έτσι εμένα. Άντε, αυτά που σου λέω εγώ. Τι είναι αυτά που μου κάνεις. Να τα κοιτάξεις, άμα ξετυλιχτώ θα γίνω ένα κινηνίντα και δεν σε γλιτώνει άνθρωπος. Δεν Μην κάνεις χειραψίες, μην κάνεις χειραψίες. Και Δεν κάνεις χειραψίες. πού σου πέσανε. Στον δρόμο. Κάτω. Έχεις δει κανένα πράγμα να πέφτει κατά πάνω, κάτω βέβαια. Και μήπως κατά λάθος σου πέσανε απόξω από την πόρτα τη Σοφίκα. Σκασμός. Τι είπες ρε, περίγυρα της κοινωνίας. Δεν σου επιτρέπει να μιλάς για ονόματα θηλυκού γένους και ειδικότερα να μιλάς για τη Σοφίκα. Βρε σε δουλεύουν ρε μοσχάρι. Δεν γεννήθηκε άνθρωπος να μην δουλέψει με ένα ακόμα. Ναι, αλλά πρόσεξε γιατί γεννήθηκε ο άνθρωπος που θα σε ξυλοφορτώσει. Για κάνε πως χτυπάς και αν δεν πάω στο Υπουργείο Υγρασίας θα τα αναφέρω όλα αυτά. Άστα τώρα, ζαλός ζεμπίλα και βάλε κάτι πράγματα εκεί πέρα να τα πας στην κυρία Καραζαμπούκου. Πού πάω? Στην κυρία Καραζαμπούκου. Δεν πάω σε αυτήν. Γιατί δεν πας? Έτσι δεν τη φωνεύω. Να πας εσύ. Δεν τη φωνεύω. Βρε, εγώ θα πάω, καταστηματάρχης. Τι λες μωρή μεγάλη καταστηματάρχη, κάνας το πράγμα, τι είσαι, μπακαλόκατος εσύ και εγώ τον μπακαλουγατή. Γιατί δεν τη φωνεύεις? Δεν τη φωνεύω και δεν με δίνει τίποτε. Μονακά τα Χριστούγεννα από μάδου και ένα πενηνταράκι και ένα μελομακάρνο που μέσα βρήκαν σκόλι και σαν το φίδι που σκότωσε ο Μέγας Αλέξανδρος. Και τα θες τα λεφτά ρε, εδώ τρως, εδώ πίνεις, εδώ κοιμάς. Τα λεφτά τα θέλεις ρε. Τα λεφτά εγώ τα μαζεύω. Μάλιστα γιατί θα πάρω βέρες. Μπα, ως αραβωνιάζεις. Αραβωνιάζομαι επισήμως γιατί είναι επισήμως και είμαι λογοπισμένος. Και αν επιτρέπετε με τη φιφίκα. Μάλιστα με τη φιφίκα. Και θες να αγοράσεις βέρες. Μάλιστα βέρες. Πάρε και ένα πεντατή. Θα μου λες, έχεις γιοφύρια μέσα στα Γιατί, δόντια, ρε, έχεις. τι θες? Έτσι θα σου χώσει κουτουλιά, θα γίνει γέφυρα της Αλαμάνας. Τα ακούς? Θα στο διάλογο το χαμπί, να πάρεις τα χαμπί, να πάρεις τα Θα πράγματα. τα πάω. Μπρος. Θα τα πάω, μην μου κάνεις χειραψίες. Άντε μπρος. Σε πάρει ο διάλογος, σε πάρει. Σε πάρει ο διάλογος, σε πάρει. Και σαλάμ. Μάλιστα. Θέλει και σαλάμ. Μην το χτυπάς το Το σαλάμ. χτυπάω, έτσι θέλω. Καλά Και να μια το χτυπάω. Και σκούπα θέλει. Άντε μπρος. Μπράβο. Άντε. Μη σπρώξεις. Εμένα θα μου πάρεις με το καλό. Πάρε με το καλό να γίνω μουσι να με ξουρίσει. Πρέπει πήγαινε από το χάμο ρε. Μη με σπρώξεις. Πρέπει πήγαινε από Μη το με χάμο. σπρώξεις, λέω. Ας το διάλογο από το χάμο. Μη σπρώξεις. Ας το διάλογο από το χρόνο να. Έχει χάρη που βάζεις το τηλεφούνκιν και έχει χάρη που σ' αγαπάω και εκτιμάω το μαγαζί. Και τέλος θα σε κανόνιζα. Άντε, στο χρωστάω. Ορίστε. Εδώ κατά